Αγαπάς τον σύντροφό σου? Προφύλαξε τον από τον καρκίνο του δέρματος με μια απλή εξέταση στο σπίτι. Ψάξε για σπήλους, πανάδες, κοιλίδες ή άλλα σημάδια παρατηρώντας προσεκτικά αυτές τις 5 περιοχές του σώματός του και δείξε έμπρακτα την αγάπη σου. Πρώτη περιοχή, ο κορμός του σώματος. Παρατήρησε προσεκτικά τον κορμό του συντρόφου σου, μπροστά και πίσω, δεξιά και αριστερά, με τα χέρια του σηκωμένα, γιατί ορισμένες βλάβες μπορεί να κρύβονται στις μασχάλες. Δεύτερη περιοχή, τα άνω άκρα. Τσέκαρε τα χέρια του περιμετρικά από όλες τις πλευρές και μην ξεχάσεις τις παλάμες του. Τρίτη περιοχή, αυχένες και κεφάλι. Κοίταξε προσεκτικά το λαιμό και το τριχωτό της κεφαλής, χρησιμοποιώντας ίσως μια χτένα για να δεις πιο καθαρά το δέρμα στο κεφάλι. Τέταρτη περιοχή, η γλουτή. Έλεγξε τους γλουτούς του, γιατί αν και πιο σπάνια μπορούν να εμφανιστούν βλάβες και εκεί. Πέμπτη περιοχή, τα κάτω άκρα. Δες τα πόδια του γύρω-γύρω, τα πέλματα και μην ξεχάσεις τις μεσοδακτύλιες πτυχές. Εάν παρατηρήσεις οτιδήποτε ασυνήθιστο στο δέρμα, μην διστάσεις να επικοινωνήσεις με ειδικό δερματολόγο.